570 targeting μπρα 050 40-25.000 διπλή επαφή. Star Blue Fence-In, subscribe και σχόλιο και join για τα έξτρα πλεονεκτήματα. Άλλο ένα επεισόδιο δαμάζοντας τους ουρανούς, ένα επεισόδιο γνώσης που θέλω να μοιραστώ μαζί σας, τις εμπειρίες που είχα σαν αξιωματικός ασφάλειας πτήσεων και εδάφους στην 115. Θα μιλήσουμε για το καθήκον του Γραφείου Ασφάλειας Πτήσεων και Εδάφους σε επίπεδο μονάδος, σε ένα πολύ έτσι χαλαρό τρόπο, χωρίς να μπαίνουμε σε βάθος στις πάρα πολλές διαταγές και στις πάρα πολλές, δραστηριότητες που έχει αυτό το γραφείο. Θα το κάνουμε με στυλ αφήγησης. Αν θέλετε να επεκταθώ στο κομμάτι της ασφάλειας πτήσεων και εδάφους σε επίπεδο διαταγών πιο εμπεριστατωμένα, γράψε μου το στα σχόλια. Πάμε λοιπόν να δούμε τι έκανα εγώ σαν αξιωματικός και βοηθός αξιωματικού ασφάλειας πτήσεων εδάφους στην 115 και σαν προϊστάμενος και γενικά τι κάνει, για ποιο πράγμα είναι υπεύθυνο το Γραφείο Ασφάλειας Πτήσεων και Εδάφους σε ένα επίπεδο μονάδος. Ο σκοπός είναι ένας και μοναδικός: η πρόληψη πάσης φύσεως ατυχημάτων. Για να γίνει αυτό υπάρχουν πάρα πολλές διαταγές θεσπισμένες, τις οποίες πρέπει να τις ακολουθεί όλο το προσωπικό της μονάδας, και το Γραφείο Ασφάλειας Πτήσεων και Εδάφους πρέπει και αυτό να ακολουθεί αυτές τις διαταγές, αλλά έχει και το επιπλέον καθήκον να ελέγχει τους άλλους ότι ακολουθούν αυτές τις διαταγές και τις διαδικασίες. Άρα, όταν υπηρετείς στο ΓΑΠΕ της μονάδος, από οποιαδήποτε ειδικότητα, είτε ως υπτάμενος είτε ως αξιωματικός, συνήθως σου μπαίνει μία ρετσινιά, παρεξηγείται ο ρόλος σου, γιατί δυστυχώς ή ευτυχώς για μένα, το καθήκον του προσωπικού των Γραφείων Ασφάλειας Πτήσεων και Εδάφους είναι να ελέγχουν όλους τους υπόλοιπους. Και όταν λέω όλους, εννοώ όλους, ακόμα και τον διοικητή της μονάδος. Τα γραφεία ασφάλειας πτήσεων και εδάφους υπάγονται κατευθείαν, στην εποχή μου τουλάχιστον, στον επιθεωρητή του ΓΕΑ, δηλαδή στη διεύθυνση, και τυπικά έχουν αρμοδιότητες παραπάνω από το διοικητή της μονάδος. Δηλαδή ο αξιωματικός ΓΑΠΕ της μονάδας υποχρεούται, αν δει το διοικητή να μην εφαρμόζει κάτι από τα γραφόμενα που έχουν σκοπό, ξαναλέω, την πρόληψη πάσης φύσεων ατυχημάτων, να τον ελέγξει. Όχι να τον ελέγξει πειθαρχικά, αλλά να του πει, να του επιστήσει την προσοχή ότι πρέπει να κάνει αυτό και αυτό. Ελπίζω να καταλαβαίνετε πόσο δύσκολη είναι η θέση του αξιωματικού ασφάλειας πτήσεων και πόσο παρεξηγημένη, απαιτεί ειδικές ικανότητες κατά την άποψή μου, όταν πρόκειται να ελέγξεις προσωπικό για το αν κάνει σωστά τη δουλειά του. Ξαναλέω όμως, αυτό που πρέπει όλοι να έχουν υπόψη, και οι αξιωματικοί που κάνουν αυτή τη δουλειά και οι υπαξιωματικοί και προσωπικό του ΓΑΠΕ, αλλά και όλο το προσωπικό κάθε μονάδας, ότι ο σκοπός είναι η πρόληψη. Αν το βάλουμε αυτό καλά στο μυαλό μας, σε συνδυασμό με την εφαρμογή πάσης φύσεων διαταγών από το αρχηγείο, είτε από τη μοίρα είτε από τη μονάδα, δηλαδή από την κεφαλή του κάθε συστήματος, το πράγμα μπορεί να δουλέψει πολύ σωστά. Εάν δεν συμβεί κάτι από αυτά τα δύο, δηλαδή αν ο κόσμος πιστέψει ότι ο αξιωματικός ΓΑΠΕ έρχεται να με ελέγξει γιατί έτσι του κάπνισε, και όχι ότι έρχεται να με ελέγξει για να προλάβω ένα ατύχημα, αν δεν συμβεί αυτό, δηλαδή αν δεν αλλάξει η νοοτροπία, αν δεν αποκτήσει αυτή η νοοτροπία ο κόσμος, θα έχουμε πρόβλημα. Το άλλο πρόβλημα προκύπτει όταν η ηγεσία κάθε επίπεδου, από την πολεμική μοίρα ή την επιστασία σε μια μονάδα, σε επίπεδο πτέρυγας και μετά σε επίπεδο αρχηγείου, αν η ηγεσία, η κεφαλή του κάθε σχηματισμού δεν εφαρμόσει αυτά που πρέπει στα γραφόμενα στην ασφάλεια πτήσεων, πάλι έχουμε πρόβλημα. Δηλαδή 2 μέτρα και 2 σταθμά. Δεν θα τιμωρήσω το γνωστό που έκανε ένα λάθος, ενώ είναι γραμμένο ότι πρέπει να τιμωρηθεί, να ελεγχθεί τουλάχιστον, και θα ελέγξω στο μέγιστο βαθμό κάποιον που δεν είναι γνωστός,
κτλ. Ελπίζω να καταλαβαίνετε λίγο το πνεύμα. Η ασφάλεια πτήσεων διέπεται από την διαχείριση ολικής ποιότητας, για όσους έχουν μελετήσει αυτό το θέμα. Το πρώτο πράγμα για να πετύχει η ολική ποιότητα σε έναν οποιοδήποτε οργανισμό που παράγει έργο, είτε υπηρεσίες είτε προϊόντα, ή έχει ένα σκοπό όπως έχει η πολεμική αεροπορία, το πρώτο και σημαντικότερο πράγμα στην διαχείριση ολικής ποιότητας είναι η δέσμευση της ηγεσίας ότι θα εφαρμόσει αυτά που η ίδια έχει αποφασίσει. Στην καριέρα μου, τα μεγαλύτερα προβλήματα που αντιμετώπισα σαν αξιωματικός ασφάλειας πτήσεων ήταν ακριβώς σε αυτό το επίπεδο. Δηλαδή, όσα προβλήματα είχα, και έχω αρκετά, μπορώ να πω αρκετά περιστατικά, η ηγεσία σε κάθε επίπεδο που έπρεπε, είτε ηγεσία μοίρας, είτε ηγεσία πτέρυγας, είτε ηγεσία γενική, το ΓΕΑ, δεν εφάρμοσε αυτά που οι ίδιοι είχαν θεσπίσει, τότε δημιουργήθηκε πρόβλημα. Και δημιουργήθηκε πρόβλημα πιο πολύ στην ψυχολογία του κόσμου που είναι από κάτω. Κάτω από τη μοίρα, κάτω από την πτέρυγα, κάτω από το αρχηγείο. Και αυτό δημιουργεί πρόβλημα στην νοοτροπία, που τελικά για μένα η νοοτροπία είναι αυτή που κάνει την πρόληψη πάσης φύσεων ατυχημάτων. Αλλά η νοοτροπία θα πρέπει, πώς να το πω, να καλλιεργείται από πάνω προς τα κάτω. Και ξαναλέω, τα βάζω σε ένα πλαίσιο. Η ασφάλεια πτήσεων είναι διαχείριση ολικής ποιότητας. Πρέπει πρώτα απ' όλα η ηγεσία σε κάθε επίπεδο να δεσμευτεί ότι θα τηρήσει αυτά τα οποία η ίδια έχει γράψει και να τα τηρεί ανεξαρτήτως συνθήκων. Έτσι θα καλλιεργηθεί και νοοτροπία που θα οδηγήσει τελικά στην πρόληψη πάσης φύσεων ατυχημάτων. Αρκετά λοιπόν λίγο με αυτά τα, πώς να το πω, τα δύσκολα, πολύ δύσκολα κομμάτια της ασφάλειας πτήσεων και εδάφους. Πάμε τώρα να δούμε τι έκανα εγώ σε καθημερινή βάση όταν ήμουνα στο γραφείο ασφάλειας πτήσεων της 115. Θα δούμε μερικές εικόνες. Ωραία. Κάθε πρωί λοιπόν εγώ, αυτή είναι η φωτογραφία από την Google Maps της 115, κάθε πρωί λοιπόν εγώ θα πήγαινα στο γραφείο. Το γραφείο είναι στην 115, το ΓΑΠΕ είναι εδώ κοντά στην 343, εδώ είναι το κτίριο 343, είναι αυτό το κτίριο εδώ πέρα, και θα έβλεπα τι έχουν να κάνουν για την ημέρα τη συγκεκριμένη. Επειδή είναι τόσα πολλά αυτά που πρέπει να γίνουν σε καθημερινό επίπεδο, υπάρχει ένα ετήσιο πρόγραμμα ενεργειών που περιγράφει ανά ημέρα και ανά ώρα μες στην ημέρα τι πρέπει να γίνει. Τα βασικά πράγματα που γίνονται πριν την έναρξη των πτήσεων, είτε πολιτικών είτε στρατιωτικών, είναι ο έλεγχος του διαδρόμου ότι όλα είναι όπως πρέπει. Όταν λέμε ότι όλα όπως πρέπει, ξεκινάμε από τα ραδιοβοηθήματα, έχει τα ΚΑΝ ο διάδρομος μας εδώ, άρα ο αξιωματικός ΓΑΠΕ είτε υπαξιωματικός προσωπικό του ΓΑΠΕ παίρνει αναφορές ότι αυτά λειτουργούν σωστά. Για το αεροδρόμιο, για τα πολεμικά αεροπλάνα, ότι τα σειρματόσχηνα λειτουργούν σωστά. Και το σημαντικότερο, να είναι καθαρός ο διάδρομος για να προληφθούν πάσης φύσεως ατυχήματα foreign object damage. Η μεγαλύτερη απειλή στην ασφάλεια πτήσεων σήμερα είναι το foreign object damage πέραν από τον άνθρωπο. Και εξηγώ, αν θυμάσαι το Concorde που έπεσε και πήρε τόσες ζωές στη λύθη και σταμάτησαν να χρησιμοποιείται και το Concorde πλέον για αερογραμμές, ήταν γιατί πάτησε ένα σίδερο που είχε φύγει από ένα προπορευόμενο αεροπλάνο. Αυτό είναι καθαρά foreign object damage. Άρα λοιπόν η πρόληψη του FOD, του foreign object damage, είναι από τους κρισιμότερους ρόλους που καλείται να επιτελέσει ένας οργανισμός που εκτελεί πτήσεις. Και πώς το κάνει αυτό? Πρώτα απ' όλα με οπτικούς ελέγχους. Θα μπαίναμε στο Jeep, στα οχήματά μας, θα χωριζόμασταν σε ομάδες και θα ξεκινούσαμε οπτική επιθεώρηση όλων των χώρων που κινούνται αεροσκάφη. Το loop,
της 43 είναι εδώ. Εδώ είναι τα QRA, στους τροχοδρόμους αυτούς, τα πάντα, όλα. Όλες τις επιφάνειες. Στο κομμάτι εδώ των Αμερικάνων υπεύθυνοι είναι Αμερικάνοι και στο κομμάτι εδώ πέρα της πολιτικής αεροπορίας είναι υπεύθυνη πολιτική αεροπορία. Άρα θα χωριζόμαστε σε ομάδες με οχήματα και θα κάναμε περιμετρικά οπτικό έλεγχο. Παράλληλα με τον οπτικό έλεγχο θα βλέπαμε το προσωπικό σε κάθε φάση της δουλειάς του ότι εργάζεται όπως πρέπει, με τα ατομικά μέσα προστασίας, με τον εξοπλισμό όπως πρέπει κτλ. Είναι τόσα πολλά που πρέπει να γίνονται και από το ΓΑΠΕ και από το κάθε προσωπικό ανάλογα ειδικότητας ξεχωριστά, που δεν φτάνουν 15 εκπομπές να αναλύσουμε αυτά που πρέπει να κάνει ο καθένας χωριστά ή σε επίπεδο ΓΑΠΕ, ή σε επίπεδο πτέρυγας, σε επίπεδο μονάδας, σε επίπεδο αρχηγείου. Δεν φτάνουν 10 εκπομπές. Οπότε ας πούμε τα πολύ βασικά, ξαναλέω, επιθεώρηση διαδρόμων με τα οχήματα. Θα βλέπαμε ότι υπάρχουν οι ειδικές σκούπες και κινούνται στους χώρους κίνησης αεροσκαφών. Προβλέπεται σε τακτά χρονικά διαστήματα μηχανήματα όπως αυτά τα λεγόμενα σάρωθρα. Δεν είχα φωτογραφίες από τα σάρωθρα που είχαμε στην 115, συνήθως είναι πράσινα, έχουν και αναρροφητικό από κάτω, έχουν και σκούπες βούρτσες και περνάνε προληπτικά και μαζεύουν οτιδήποτε είναι στις επιφάνειες κίνησης των αεροσκαφών. Αυτά τα σάρωθρα ανήκουν στην μοίρα επιχειρησιακής υποστήριξης, στη ΜΕΗ. Συνήθως είναι παρκαρισμένα σε ένα χώρο και βγαίνουν και κάνουν τα δρομολόγια τους σε όλους τους χώρους κίνησης αεροσκαφών, με σκοπό να ρουφήξουν το παραμικρό από κάτω, το οποίο μπορεί να προκαλέσει βλάβη, να το ρουφήξει ένας κινητήρας, να το πατήσει ένα λάστιχο, να σκάσει κάτι κτλ. Το άλλο πράγμα που γίνεται πάλι σε καθημερινή βάση και πάλι το κάνει η ΜΕΗ, η μοίρα επιχειρησιακής υποστήριξης, είναι να βάλει πέρα από τις σκούπες να κινηθούν σε όλους τους χώρους κίνησης αεροσκαφών τα λεγόμενα μαγνητικά σάρωθρα. Αυτά εδώ πέρα, τα μαγνητικά σάρωθρα, είναι σαν και αυτό εδώ, μοιάζει με αυτό, δεν είχαμε ακριβώς το ίδιο. Υπάρχει ένα όχημα που σέρνει αυτή την κουβέρτα που είναι γεμάτη μαγνήτες, με σκοπό να πιάσει με το μαγνητισμό τα μεταλλικά σιδερένια αντικείμενα που μαγνητίζονται και να τα συλλέξει. Αυτό είναι ένα άλλο όχημα που κινείται μέσα στους διαδρόμους, με σκοπό να βεβαιωθούμε ότι δεν υπάρχουν ξένα αντικείμενα, κυρίως μεταλλικά ή οποιασδήποτε φύσης, στους χώρους που κινούνται τα αεροπλάνα. Ένα άλλο πράγμα, θέμα πρόληψης που κάναμε στο ΓΑΠΕ και το κάνει όλο το προσωπικό της μονάδος που κινείται με οχήματα πριν μπει στους χώρους κίνησης αεροσκαφών, είναι να περάσει από τις λεγόμενες σχάρες. Χαρακτηριστικό παράδειγμα είναι εδώ πέρα. Υπάρχουν λοιπόν, όπως υπάρχουν δρόμοι μέσα στη μονάδα, τα σημεία που οι δρόμοι αυτοί οδηγούν σε χώρους κίνησης αεροσκαφών, υπάρχουν οι χώροι που ελέγχουμε για FOD. Εδώ αυτοί οι χώροι έχουν κάτι μεταλλικές σχάρες που όπως περνάει το αυτοκίνητο από πάνω, τυχόν πετραδάκια που έχουν εγκλωβιστεί στα λάστιχα, από το καταχτύπη πάνω στις σχάρες αυτές που είναι αρκετές ψηλές μεταλλικές, θα φύγουν κάποια πετραδάκια. Μετά το όχημα θα σταματήσει σε ένα συγκεκριμένο χώρο που είναι σημειωμένος και θα πρέπει να κατέβουν οι επιβαίνοντες και να ελέγξουν οπτικά όλες τις ρόδες, όλα τις χαρακές των ελαστικών και στα 4 λάστιχα του οχήματος ή όσα λάστιχα έχει το όχημα, ότι δεν υπάρχει κανένα πετραδάκι σφινωμένο. Αυτό πρέπει να γίνεται σε συγκεκριμένα σημεία που οχήματα έχουν πρόσβαση στους χώρους κίνησης αεροσκαφών. Υπάρχει ένα εδώ απέναντι από τον πύργο, υπάρχει, να είναι πάλι αυτή η περιοχή εδώ πέρα από την 343 για να μπει στην πίστα της Μουσουβού και στο loop της Μουσουβού, και υπάρχει και στη 40. Είναι σημειωμένοι τέλος πάντων αυτοί οι χώροι που πρέπει να κατεβούν αυτοί που οδηγάνε το όχημα και να ελέγξουν τα λάστιχα. Μία άλλη δουλειά που έκανε το ΓΑΠΕ είναι να ελέγξει τη σωστή χρήση από τα λεγόμενα κανονάκια. Κανονάκια είναι όπως αυτό που λέει το όνομά τους, κάνουν θόρυβο, κάνουν boom, με σκοπό να διώχνουν τα πτηνά από το αεροδρόμιο. Υπάρχουν διασκορπισμένα σε διάφορα σημεία του αεροδρομίου.
λειτουργούν με φιάλες υγραερίου, έχουν πάνω χρονοδιακόπτη και σε άταχτα χρονικά διαστήματα κάνουν ένα θόρυβο σαν έκρηξη για να τρομάζουν τυχόν πτηνά. Στο πρόγραμμα πρόληψης πτηνών, κάποια αεροδρόμια έχουν τα γεράκια, το falconry, τα οποία είναι γεράκια εκπαιδευμένα με προσωπικό κατάλληλο, τα οποία τα βγάζουν σε τακτά χρονικά διαστήματα για να διώξουν, να αποτελέσουν απειλή για τα υπόλοιπα πτηνά και να μην έρθουν μέσα στο αεροδρόμιο. Στην 115 δεν είχαμε εμείς γεράκια, νομίζω στην Τανάγρα έχουν γεράκια. Άλλο πρόγραμμα για την πρόληψη πτηνών, άλλες ενέργειες ήταν, είχαμε κάτι μαγνητοφωνημένες φωνές αρπακτικών πτηνών και τις παίζαμε από το μεγάφωνο του οχήματος του ΓΑΠΕ, κάνοντας βόλτες σε όλο το αεροδρόμιο. Και δηλαδή βγαίναμε πάλι, ανοίγαμε το ημερολόγιο, βλέπαμε ότι σήμερα πρέπει να παίξουμε την κασέτα απομάκρυσης πτηνών και κάναμε βόλτες σε όλους τους χώρους και παίζαμε αυτή την κασέτα με τους ήχους για να μην μαζεύονται πουλιά στο αεροδρόμιο. Σε τακτά χρονικά διαστήματα τι άλλο θα κάναμε? Θα κάναμε περπατώντας οπτικό έλεγχο ή όταν συνέβαινε κάτι, δηλαδή άμα κάνα αεροπλάνο έμενε μέσα στο διάδρομο και είχε σκάσει κανένα λάστιχο κτλ. Τότε θα κάναμε οπτικό έλεγχο εκ του συστάδιν, δηλαδή θα μαζευόμασταν πολλά άτομα, θα πιάναμε το μήκος του διαδρόμου ένας δίπλα στον άλλον και θα περπατούσαμε το διάδρομο πάνω κάτω. Να σας δείξω μια φωτογραφία, π.χ. εδώ πέρα βλέπουμε στην Ellis Air Force Base που κάνουν αυτή τη δουλειά, έχουν ειδικές σακούλες που μαζεύουν τυχόν FOD. Το FOD είναι πολύ μεγάλος κίνδυνος, σε παγκόσμιο επίπεδο υπάρχει πολύ μεγάλη ενασχόληση για το FOD. Υπάρχουν ειδικοί κάδοι, αυτό βλέπετε εδώ πέρα μία βίδα που δεν πρέπει να υπάρχει εδώ στο διάδρομο γιατί μπορεί να την ρουφήξει κάποιος κινητήρας. Είναι ένα πολύ μεγάλο κομμάτι, τρώει πάρα πολύ ενέργεια από το προσωπικό της ασφάλειας πτήσεων και εδάφους σε οποιοδήποτε αεροδρόμιο, είτε πολιτικό και ειδικά στρατιωτικό. Πολύ μεγάλη ενέργεια. Άλλα καθήκοντα που καλείται να κάνει το ΓΑΠΕ, μιας μονάδας, ξαναλέω, το Γραφείο Ασφάλειας Πτήσεων και Εδάφους, ένα άλλο πράγμα που έκανε είναι να διοργανώνει σεμινάρια επιμόρφωσης προσωπικού. Τα σεμινάρια επιμόρφωσης προσωπικού έχουν να κάνουν είτε με το κομμάτι των υπταμένων είτε με το κομμάτι των τεχνικών. Ένα σεμινάριο που καλούμασταν σε τακτική βάση να οργανώσει το ΓΑΠΕ της μονάδος ήταν το Σεμινάριο Θαλάσσης Επιβίωσης. Αυτό σε συγκεκριμένα χρονικά διαστήματα μέσα το έτος, διάρκεια 1-2 μέρες ή μια εβδομάδα ολόκληρη, δεν πετούσαμε, κάναμε διαλέξεις, μαθαίναμε πράγματα για την επιβίωση και ειδικά για τη θαλάσσια επιβίωση, γιατί η πλειοψηφία των πτήσεων στον ελληνικό εναέριο χώρο είναι πάνω από θάλασσα, οπότε κάναμε refresh τις γνώσεις για θαλάσσια επιβίωση και κάναμε εξάσκηση. Ερχόταν λοιπόν ένα ελικόπτερο, το ελικόπτερο θα προσγειωνόταν κάπου στην πίστα εδώ στον TAF 33 που είχαμε παλιά και θα πηγαίναμε λοιπόν στο θέρετρο του Αγίου Ονουφρίου εδώ και τι θα κάναμε? Θα μαζευόταν ο κόσμος εδώ στο χώρο της πισίνας, θα έβλεπε και θα έβλεπε μία επίδειξη διάσωσης περισυλλογής υπταμένου που έχει εγκαταλείψει από τη βάρκα προς το ελικόπτερο. Κάπου εδώ λοιπόν θα είχαμε έναν υπτάμενο που θα τον είχαμε ντύσει με εξοπλισμό, θα είχαμε ανοίξει τη βάρκα, θα τα είχαμε ελέγξει όλα. Ένα φουσκωτό σκάφος θα τον τραβούσε με τη βάρκα του, τον ντίνγκι, μέχρι εδώ, θα τον άφηνε μέσα. Ο πιλότος θα έκανε, συνήθως ένας υπτάμενος από μια πολεμική μοίρα επιφορτιζόταν με αυτό το καθήκον, έκανε αυτά που ήξερε, που μάθαινε και στο σχολείο θαλάσσια επιβίωση στην Καλαμάτα, αλλά τον εκπαιδεύαμε και εμείς, του λέγαμε τι πρέπει να κάνει. Θα έριχνε το χρώμα, θα άνοιγε τη φωτοβολίδα, θα ερχόταν το ελικόπτερο, θα το μάζευε και όλο αυτό θα γινόταν με τους θεατές, όλο το προσωπικό, το επτάμενο προσωπικό κυρίως της μονάδας, που θα ήταν εδώ στην πισίνα στη Λέσχη, σε χώρους περιμετρικά του event, για να παρακολουθήσει αυτό το event πως ήταν. Δύσκολο πράγμα να οργανωθεί, το ελικόπτερο δεν ήταν συνήθως διαθέσιμο, αλλά γενικά όποτε γινόταν είχε αρκετά μεγάλο ενδιαφέρον και ήθελε και πάρα πολύ προετοιμασία από το προσωπικό του ΓΑΠΕ της μονάδας.
Νομίζω ότι αυτό είναι θεσπισμένο, δεν ξέρω αν γίνεται ακόμα. Όλα αυτά που λέω, ξαναλέω, είναι μέχρι τη μέρα που έφυγα από το ΓΑΠΕ το 2008 με 9. Μετά πήγα στην ασφάλεια, οπότε σας λέω τι γινόταν τότε. Δεν ξέρω τι γίνεται τώρα, φαντάζομαι ότι γίνεται, γιατί ο σκοπός, ξαναλέω, είναι η πρόληψη πάσης φύσεως ατυχημάτων. Άλλο καθήκον που είχε το ΓΑΠΕ ήταν να θυμίζει τα ατυχήματα στον κόσμο. Το έκανε σε ημερήσια βάση, το έκανε με τον αξιωματικό ασφάλειας πτήσεων της μονάδας να πηγαίνει και στις δύο μοίρες στα πρωινά briefing και να βλέπει ότι όντως ο αξιωματικός ασφάλειας πτήσεων της μοίρας διαβάζει από το βιβλιαράκι παλιά ατυχήματα. Είναι να ενημερώνει τους χειριστές για τα στατιστικά και σε επίπεδο μοίρας αλλά και σε επίπεδο μονάδας, σε ετήσια, αν δεν κάνω λάθος, βάση ή σε εξαμηνία βάση. Άρα είχαμε λοιπόν, θυμάμαι τότε, την εβδομάδα ασφάλεια πτήσεων και εδάφους, που όλο το προσωπικό της μονάδας μαζευόταν στο αμφιθέατρο της μονάδας και ή σε μια μοίρα και παρακολουθούσαμε όλη αυτή τη μέρα διαλέξεις, βλέπαμε τα στατιστικά του έτους, αναλύαμε τους στόχους που έθετε το αρχηγείο και προχωρούσαμε από εκεί πέρα, απαντούσαμε σε ερωτήσεις του κοινού κτλ. Αυτά λοιπόν θυμάμαι γενικά για το κομμάτι της ασφάλειας πτήσεων. Αυτό που μου έχει μείνει εμένα είναι, και είναι γενικό το φαινόμενο, και όχι μόνο στην ελληνική αεροπορία αλλά και στις ξένες πολεμικές αεροπορίες, ότι η πλειοψηφία, και έχει να κάνει με την οτροπία, η πλειοψηφία του κόσμου βλέπει με στραβό μάτι τους αξιωματικούς ασφάλειας πτήσεων και εδάφους, και λέω αξιωματικούς αλλά γενικά μιλάω για το προσωπικό του ΓΑΠΕ, γιατί το ΓΑΠΕ, το Γραφείο Ασφάλειας Πτήσεων και Εδάφους, επανδρώνεται από όλες τις βαθμίδες. Έχει και στρατεύσιμους, έχει υποσμηνίες, έχει ΕΠΟΠ, έχει ειδικότητες οδηγών, οπλουργών. Όλοι αυτοί λοιπόν, επειδή είναι επιφορτισμένοι να ελέγχουν όλους τους υπόλοιπους, βγάζουν κακό όνομα γενικά στις μονάδες, το οποίο δεν πρέπει, αλλά ξαναλέω, για να μην βγαίνει το κακό όνομα και να είναι ο κόσμος διατεθειμένος να κάνει πραγματική πρόληψη, θα πρέπει να καλλιεργηθεί η νοοτροπία, και μοναδικός υπεύθυνος για την καλλιέργεια της νοοτροπίας είναι η ηγεσία σε κάθε επίπεδο σχηματισμού. Ο μοίραρχος για τη μοίρα του, ο διοικητής της πτέρυγας για την πτέρυγά του, ο διοικητής του ΑΤΑ για το ΑΤΑ, ο διοικητής του ΓΕΑ για το ΔΙΑ και ούτω καθεξής, μέχρι τις ανώτερες βαθμίδες της ιεραρχίας. Μόνο έτσι καλλιεργείται η νοοτροπία, και είπαμε στην αρχή με ποιους δύο τρόπους. Δέσμευση της ηγεσίας, γιατί ξαναλέω, θα το πω 100 φορές, πρέπει να το μάθει ο κόσμος, η ασφάλεια πτήσεων διέπεται από τις αρχές της διαχείρισης ολικής ποιότητας. Δείτε τι είναι αυτό το πράγμα, είναι πολύ σημαντικό, και εφόσον επιτευχθεί αυτό, με εκπαίδευση του προσωπικού και καλλιέργεια νοοτροπίας. Αυτά έχω να πω τώρα για το κομμάτι της ασφάλειας πτήσεων. Δύσκολη δουλειά, από το πρωί μέχρι το βράδυ στο επίπεδο μονάδος. Δύσκολη δουλειά και στο αρχηγείο, γιατί είναι το βάρος της ευθύνης, αλλά ας γυρίσουμε στο επίπεδο της πτέρυγας που το έκανα εγώ. Πολύ δύσκολη δουλειά, πάρα πολλές ώρες μέσα. Το γραφείο ΓΑΠΕ, οποτεδήποτε γίνονται πτήσεις, είναι στελεχωμένο, δεν λέω επανδρωμένο γιατί έχουμε και γυναίκες τα τελευταία 20 χρόνια σε όλες τις βαθμίδες και στα έργα της πολεμικής αεροπορίας. Είναι λοιπόν στελεχωμένο. Ο αξιωματικός ΓΑΠΕ της μονάδος είναι ο πρώτος που μπαίνει πριν ξεκινήσουν οι πτήσεις και είναι ο τελευταίος που φεύγει, συνήθως μαζί με τον διοικητή. Οπότε έχει αρκετό φόρτο. Δυστυχώς όταν είσαι ΓΑΠΕ στη μονάδα, είτε αξιωματικός ΓΑΠΕ είτε βοηθός ΓΑΠΕ, πετάς πολύ λιγότερο, γιατί ο φόρτος εργασίας είναι πάρα πολύ μεγάλος σε καθημερινό επίπεδο, και γι' αυτός είναι ένας λόγος που πολλοί κόσμος, και με το δίκιο του, δεν θέλει να εμπλακεί με αυτό το κομμάτι της ασφάλειας πτήσεων. Ο δεύτερος λόγος είναι ότι σου βγαίνει το κακό όνομα του μπαμπούλα, του βαλιτσάκια και διάφορα άλλα παραδείγματα, τα οποία βέβαια εννοείται δεν βοηθούν στο κομμάτι της πρόληψης, γιατί ξαναλέω, αυτά έχουν να κάνουν με την νοοτροπία, και το παν στην πρόληψη είναι η νοοτροπία. Ξέχασα να πω, και θα το πω κλείνοντας, ένα άλλο κομμάτι που ασχολείται το ΓΑΠΕ είναι και η
τα τροχαία ατυχήματα εντός μονάδος, δίνουμε πάρα πολύ μεγάλη βάση στη συμπεριφορά των συναδέλφων μέσα στη μονάδα. Μέσα στις μονάδες ΠΑ τα όρια είναι πολύ χαμηλότερα από τον έξω κόσμο και γίνεται πάρα πολύ αυστηρός έλεγχος, γιατί πραγματικά τα τροχαία ατυχήματα εντός μονάδος είναι τελείως αδικαιολόγητα, τελείως όμως. Για μένα θα πρέπει να υπάρχει, που δεν υπάρχει, μηδενική ανοχή στην οδηγική συμπεριφορά. Να καταλάβω το έργο ότι θα ξεχάσω ένα εργαλείο, που και αυτό δεν δικαιολογείται, αλλά στο κομμάτι της οδικής συμπεριφοράς, το οποίο είναι και μες στη μονάδα και έξω στη μονάδα, και ειδικά με το χάλι που έχουμε σαν χώρα στα τροχαία ατυχήματα, για μένα θα πρέπει να υπάρχει μηδενική ανοχή στην οδηγική συμπεριφορά, ειδικά μέσα στις μονάδες της ΠΑ. Πολύ μεγάλο έργο. Κάναμε ακόμα και νομίζω κάνουν ακόμα έλεγχο με ραντάρ. Εδώ έχουμε τον κεντρικό δρόμο της 115, νάτονε, αυτόν εδώ πέρα. Τη στείναμε κανονικά σαν τους αστυνόμους πίσω από τους θάμνους, είχαμε το ραντάρ και βλέπαμε ποιοι πηγαίνανε πέρα από το όριο. Αυτός είναι ο περιμετρικός και εδώ κάναμε μπλόκα κανονικά. Και αυτό ήταν πάλι ένα έργο του Γραφείου Ασφάλειας Πτήσεων και Εδάφους και πάει στην ασφάλεια εδάφους. Αυτά για τώρα. Πείτε μου αν θέλετε να εντρυφήσουμε στο κομμάτι της ασφάλειας πτήσεων, βλέποντας παραδείγματα διαλέξεων, παραδείγματα διαταγών. Πιστεύω ότι στο κομμάτι της ασφάλειας η πολεμική αεροπορία είναι μακράν καλύτερα και μακρύτερα από οποιοδήποτε άλλο οργανισμό στον ελληνικό χώρο, στον ελλαδικό χώρο, είτε εργοστάσια είτε, και αυτό οφείλεται στις πολύ καλές διαταγές που υπάρχουν, οι οποίες η πλειοψηφία των διαταγών έχει γραφτεί με αίμα δυστυχώς, δηλαδή έχει στοιχήσει, στη ζωή ανθρώπου έχει τραυματιστεί άνθρωπος ή έχουμε πάθει μεγάλες ζημιές ή μικρές. Γι' αυτό το λόγο πιστεύω λοιπόν ότι η πολεμική αεροπορία είναι πάρα πολύ μπροστά στο τομέα της ασφάλειας πτήσεων. Πάντα υπάρχουν περιθώρια για βελτίωση, πάντα ελοχεύει ο κίνδυνος του εφησυχασμού και είμαι περήφανος που υπηρέτησα αυτό το πόστο στην ελληνική πολεμική αεροπορία, όπου και αν το υπηρέτησα, και στη μοίρα και στην πτέρυγα σαν βοηθός και στην πτέρυγα σαν προϊστάμενος. Αυτά και τα λέμε στο επόμενο επεισόδιο Δαμάζοντας τους Ουρανούς.